Αυτά είναι. Φτιάχνει τα χώματα από μέσα. Κοιτάς, sorry. Έσπασε. Όχι. Δώσ' του λίγο με αέρα. Πολύ κίνηση. Αυτό είναι αμάξι. Άνετος. Άμα κολλήσει πάρε τηλέφωνο ρε να έρθουμε να στραβήξουμε. Η Νίρο εδώ έχει πάει... Έτσι φαινόταν και το Φερόζα. Όπως πας προοδευτικά, μην πας, μην πας, πάτα. Λίγο. Μπράβο. Σταθερά, δώσ' του. Πέρασε το που πάνω. Σταθερά, Δημητράκη, σταθερά το. Δυνατός. Πάει κορδέλα. Όταν εγώ ήμουν καπετάνιος ήσουν μηχανικός δεν μαλάκα. Δοκίμασέ το και έτσι. Κανείς όσο καπετάνιος εγώ είχα βγει σύνταξη. Επιτέλους ξεψάρωσες να μου. Δώσ' του ευθεία να μπει.